χρόνο, λιγότερο από ένα χρόνο, από την είσοδο της Χρυσής Αυγής στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και της ανάδειξής της σαν του μοναδικού εκφραστή του ελληνικού εθνικιστικού κινήματος. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω να μας πείτε ποια είναι η μέχρι τώρα εμπειρία που έχετε αποκομίσει από τις εργασίες και το έργο της Βουλής. Κοιτάξτε να δείτε, η άποψη που είχε η Χρυσή Αυγή πριν μπει στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και η άποψη δικιά μου προσωπικά είναι ίδια και απαράλλαχτη. Αντιθέτως, οι ανησυχίες που είχαμε όσο βλέπαμε τα πράγματα εκτός Βουλής επιβεβαιώθηκαν. Καθημερινά αποδεικνύουν αυτά που συμβαίνουν μέσα στη Βουλή, γιατί τόσα χρόνια η Χρυσή Αυγή είχε μια άποψη για το Ελληνικό Κοινοβούλιο, για αυτούς τους ανθρώπους που κρατάγανε το τιμόνι αυτής της χώρας και για 40 ολόκληρα χρόνια οδηγούσαν το πλοίο στα βράχια. Στους 8 μήνες που είμαστε μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, με πλούσιο κοινοβουλευτικό έργο, δεν αφήνουμε να πέσει τίποτα κάτω. Έχουμε το ιερό καθήκον, ψηφίζοντάς μας ο ελληνικός λαός, σχεδόν 500.000 συνάνθρωποι μας, συνέλληνες, που νιώθουν και αφουγκράζονται τα προβλήματα της Ελλάδος. Κρατάμε λοιπόν στις πλάτες μας ένα πολύ μεγάλο χρέος και πρέπει να φανούμε αντάξιοι σε αυτούς που προσδοκούν πολλά πράγματα από τη Χρυσή Αυγή. Γι' αυτό είμαστε εργασιομανείς, σκύβουμε το κεφάλι καθημερινά πάνω από τα νομοσχέδια που θέλουν από την πίσω πόρτα να περάσουν οι κυβερνήσεις, η τρικομματική κυβέρνηση, και σας πληροφορώ ότι με το επιτελείο που έχει φτιάξει η Χρυσή Αυγή δεν αφήνει να πέσει τίποτα κάτω και το πιο σκοτεινό σημείο του κάθε νομοσχεδίου μέσα από τις επιτροπές, μέσα από το κοινοβούλιο το αναδεικνύει, ρίχνει φως και ο λόγος των βουλευτών και ο λόγος της Χρυσής Αυγής και του αρχηγού μας μέσα στο κοινοβούλιο είναι καταπέτης και να είναι σίγουρος ο ελληνικός λαός που μας ψήφισε να είναι περήφανος γι' αυτό. Εσείς πόσο καιρό είστε μέλος και βρίσκεστε στο χώρο της Χρυσής Αυγής? Εδώ μου δίνετε μια πάσα να πω για όσους δεν με γνωρίζουν, να με γνωρίσουν μέσα από τη συνέντευξή σας, ότι έχω τη χαρά και την τιμή να είμαι συμπολεμιστής του αρχηγού μας, του Νίκου του Μιχαλολιάκου, αμέσως μετά τη συναγωνίστρια Ελένη Ζαρούλια, να είμαι 20 χρόνια στο πλευρό του, να είμαι από τους λίγους που εδώ και 20 χρόνια είναι στο πλευρό του αρχηγού και έχουν παραμείνει σταθεροί όλα αυτά τα χρόνια στην πορεία της Χρυσής Αυγής, στο πεζοδρόμιο, στους αγώνες που είχαμε κάνει από το Μακεδονικό που ήμουν ένα παιδάκι που ξεκίνησα, από τις πορείες των Ιμίων, από το ξενοδοχείο του Intercontinental, τις ελληνοτουρκικές φιλίες. Έχω έναν αγώνα, μια διαδρομή πολύ μεγάλη και είμαι από τους ελάχιστους που έχουν μια διαδρομή όλα αυτά τα χρόνια χωρίς να απομακρυνθώ καθόλου από το κίνημά μας. Θεωρώ τιμή που η Θεία Πρόνοια με βοήθησε σε νεαρή ηλικία να γνωρίσω αυτόν τον άνθρωπο, τον αρχηγό μας, και νιώθω πολύ περήφανος γι' αυτό. Μάλιστα. Κύριε Γερμανή, βλέπουμε στις δημοσκοπήσεις ή άμα θέλετε πιο ελληνοπρεπέστατα σφιγμομετρήσεις ότι η Χρυσή Αυγή έχει ψηλά ποσοστά. Πιστεύετε ότι αυτά τα ποσοστά θα αποτυπωθούν και στην κάλπη, δηλαδή την ώρα που θα γίνουν οι εκλογές την ημέρα? Πιστεύετε ότι η Χρυσή Αυγή θα έχει αυτά τα ψηλά ποσοστά ή θα είναι ακόμα ψηλότερα ή χαμηλότερα? Η αλήθεια είναι ότι το κίνημά μας, Χρυσή Αυγή, είμαστε από τα κόμματα που δεν κοιτάμε ποτέ δημοσκοπήσεις. Ούτε οι ίδιοι βάζουμε κάποια εταιρεία δημοσκοπήσεων να κάνει μια δημοσκόπηση για εμάς. Αντιθέτως, οι δικές μας δημοσκοπήσεις είναι από τις συγκεντρώσεις που κάνουμε από άκρη σ' άκρη της Ελλάδος, που οι βουλευτές μας έρχονται σε επαφή με τον απλό Έλληνα πολίτη και αφουγκράζονται τα προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας. Αυτές είναι οι δημοσκοπήσεις
για τη Χρυσή Αυγή. Τώρα, όσον αφορά τις τελευταίες δημοσκοπήσεις που έχουν κάνει την εμφάνισή τους, νομίζω ότι μας αδικούνε. Δεν νομίζω ότι είναι αυτά τα ποσοστά της Χρυσής Αυγής. Θέλω να πιστεύω ότι πλέον έχουμε ένα πάγιο διψήφιο ποσοστό που όλο και όλο ανεβαίνει. Η τρικομματική κυβέρνηση κάνει τα πάντα για να αυξήσει τα ποσοστά μας. Αυτά που είχε πει προεκλογικά η Νέα Δημοκρατία δεν έχει κάνει τίποτα από αυτά πράξη. Και ένα πολύ μεγάλο θέμα για εμάς είναι και ο περιβόητος αυτός ο αηδιαστικός νόμος του Ραγκούση, που ενώ η κυβέρνηση είναι 9 μήνες στο τιμόνι της χώρας, δεν λέει λέξη για αυτόν τον νόμο. Αυτό από μόνο του είναι ένα βούτυρο στο ψωμί μας, να πούμε, καραμέλα για εμάς, να ανεβάσουμε ακόμα περισσότερα τα ποσοστά μας, να χτυπήσουμε εκεί που πονάει την τρικομματική κυβέρνηση και να φανούμε αντάξει πρώτα-πρώτα στα πιστεύω μας και στους ίδιους μας εαυτούς. Μια που μιλήσαμε για σφουγμομετρήσεις και για ποσοστά, βλέπουμε μια εχθρική τάση των καναλιών απέναντι στη Χρυσή Αυγή, στο κίνημά σας. Μια και είστε και με τις δημοσκοπήσεις τρίτο κόμμα, δεν βλέπουμε εκπροσώπους του κινήματός σας στα κανάλια. Τι γίνεται, γιατί δεν σας βλέπουμε? Η απάντηση είναι πολύ απλή. Γιατί κόμματα και μέσα μαζικής ενημέρωσης έχουν τα ίδια αφεντικά. Παράδειγμα γι' αυτό είναι το τελευταίο συμβάν που έγινε όταν στην 25η Μαρτίου η Χρυσή Αυγή αποφάσισε να κάνει μια ανοιχτή εκδήλωση στο κανάλι του Mega Channel και όλες οι αποχρώσεις του Κοινοβουλίου, από τη Νέα Δημοκρατία έως και το ΚΚ, καταδίκαζαν τη Χρυσή Αυγή για ένα υποτιθήμενο κατούριμα του Χρήστου του Παπά. Δηλαδή, αν ολόκληρο το πολιτικό κατεστημένο ταυτίζει τις απόψεις τους κάτω από τις προσταγές του κάθε μπόμπολα, τότε με λύπη μου πολύ φοβάμαι ότι δεν μας αρκεί εμάς της Χρυσής Αυγής η τρίτη θέση. Μας είναι πολύ λίγοι. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Θα μου επιτρέψετε να σας ρωτήσω. Θυμάμαι πριν από μερικά χρόνια, και το θυμούνται νομίζω αρκετοί άνθρωποι, ένας τότε βουλευτής και υπουργός του Πασόκ, ο οποίος είναι και πατέρας ενός σημερινού υπουργού της Νέας Δημοκρατίας που κυβερνά, αλλά και ο ανιψιός του είναι και βουλευτής του Πασόκ πάλι, Ευβίας, είχε γυρίσει και είχε χαστοκίσει μέσα στη Βουλή, κατά την ώρα συνεδρίασης, έναν βουλευτή του ΚΚΕ, τον κύριο Κόρακα. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, επειδή τέτοιες συμπεριφορές έχουν αποσιωπηθεί ή έχει γίνει προσπάθεια από τα μέσα να ξεχαστούν και να στρογγυλέψουν τις γωνίες τους. Όπως επιπλέον το ίδιο έχει συμβεί με διασπάθηση δημοσίου χρήματος από κάποια κόμματα, με λαιλασία των δημόσιων ταμείων ή ακόμα και με το θάνατο κάποιας εξαμελίας βέβαια από κάποιο βουλευτή, θυμάμαι τότε, της Νέας Δημοκρατίας στην οδό Ημιτού στο Παγκράτη. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, αυτή την σταθερά εχθρική στάση που μονομερώς προσπαθούν να απαξιώσουν τη Χρυσή Αυγή και να την ταυτίσουν τη βία, πώς θα την αντιμετωπίσετε, πώς μπορείτε να την αντιμετωπίσετε και τι λέτε? Κοιτάξτε να δείτε. Φύγεται ένα θέμα που όσο καιρό είμαι στο κίνημα, το σύστημα χρησιμοποιεί πάντα την ίδια πιπίλα. Ότι είμαστε τραμπούκι, ότι είμαστε μαχαιροκάλτες, ό,τι. Κανείς από αυτούς τους κυρίους όμως δεν μας έχει φέρει μία καταδίκη. Αυτό που θέλω να πω, και ευτυχώς για εμάς δεν θέλει να το καταλάβει το σύστημα, είναι ότι οι βουλευτές μας δεν αποφασίσαμε μία μέρα λέγοντας είχαμε όνειρο να γίνουμε βουλευτές. Είμαστε οι άνθρωποι της διπλανής πόρτας. Είμαστε οι άνθρωποι της διπλανής πόρτας στον απλό Έλληνα πολίτη. Και αυτό το σύστημα, τα κόμματα, όσο αργούν να το καταλάβουν και δίνουν τροφή σε αυτό που αποκαλούν αυτοί
το τέρας, το μόρφωμα της Χρυσής Αυγής και δεν καταλαβαίνουν ότι η Χρυσή Αυγή είναι ένα αληθινό κίνημα ανθρώπινων ψυχών που έχουν πύρινη φλόγα στην καρδιά τους, θα χάνουν. Δεν θα μας σταματήσουν. Δεν θα μας τρομάξουν. Αντιθέτως βλέπουμε και βόμβες και τραμπουκισμούς και βιοπραγίες σε κάποια στελέχη μας, στα γραφεία μας, βόμβες στα κεντρικά μας γραφεία και σε άλλα πολλά. Ποιος είναι ο τρομοκράτης? Η Χρυσή Αυγή που αυτή τη στιγμή κάνει ένα νόμιμο πολιτικό αγώνα, ή αυτοί οι κρατικοί και παρακρατικοί που έχουν γίνει χιλιάδες επιθέσεις? Αν θυμηθώ από την επίθεση που αποκαλύφθηκε ότι ήταν τρομοκρατική οργάνωση ΕΛΑ και δεν μας φώναξαν έναν από εμάς για μια κατάθεση. Να δούμε τι έγινε, τι ακριβώς συνέβηκε. Η τρομοκρατία είναι μία. Είναι η παρακρατική, η κρατική και πάντα η τρομοκρατία είχε χρώμα στην Ελλάδα και η τρομοκρατία ήταν κόκκινη. Δεν σας δίνει την αίσθηση, την αρνητική αίσθηση ότι είστε μόνοι μέσα σε μια Βουλή που όλα τα κόμματα πάρα πολλές φορές συνασπίζονται απέναντί σας? Όχι κάθε άλλο. Είμαστε περήφανοι γι' αυτό, γιατί δείχνει ότι έχουμε ιδέες που τις υπηρετούμε χωρίς να μας νοιάζει η βουλευτική αποζημίωση. Μαχόμαστε πρώτα απ' όλα για τις ιδέες μας και μετά για όλα τα άλλα. Κύριε Γερμανή, ανεργία, φτώχεια, Έλληνες άνεργοι στον ΑΕΔ, εγκληματικότητα. Αν αύριο μεθαύριο η Χρυσή Αυγή έβγαινε στην εξουσία, πώς θα αντιμετωπίζει αυτά τα προβλήματα της ανεργίας, της φτώχειας και της εγκληματικότητας? Κοιτάξτε να δείτε, ποτέ δεν επικαλεστήκαμε ότι έχουμε το μαγικό ραβδάκι που μπορούμε να αλλάξουμε όλα αυτά σε μία νύχτα. Όμως, όσο η Ελλάδα δεν κοιτάει να ξεκινήσει, να κοιτάει το δικό της πορτοφόλι και να μην περιμένει να είναι ζήτουλας το πρεζάκι, να το πω έτσι, τη δόση του, να περιμένει να πάρει τη δόση του από την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα είμαστε υποχείριο των κάθε μεγαλοεργολάβων, των διεθνών των κογλύφων της Γερμανίας της κυρίας Μέρκελ. Τι θέλω να πω με αυτό? Πρέπει κάποια στιγμή να καταλάβει η Ελλάδα ότι πρέπει να ξεκινήσει ελληνική παραγωγή, να ξαναοργώσουμε τα χωράφια μας, να υπάρχουν ελληνικές βιοτεχνίες, ελληνική βιομηχανία. Ναι, ελληνική βιομηχανία. Μη σας φαίνεται περίεργο. Να φύγουν όλοι οι ξένοι από την Ελλάδα. Να φύγουν όλοι οι ξένοι από την Ελλάδα. Όλοι οι ξένοι πρέπει να φύγουν από την Ελλάδα. Και εμείς τι λέγαμε? Τα λέγαμε χρόνια ολόκληρα και τώρα που πήγαμε στη Βουλή το ξαναλέμε. Πρέπει πρώτα και ο τελευταίος Έλληνας πολίτης να μην είναι άνεργος, να έχει δουλειά και τότε το ξανασυζητάμε για τους ξένους. Σας κατηγορούν, κύριε Γερμανή, για κρέστες, όπως είπε και στην Ελλάδα. Ποια είναι η ιδεολογία της Χρυσής Αυγής? Η ιδεολογία από τις αρχές του 80 είναι μία και απαράλληλα. Λαϊκός εθνικισμός. Δεν κάνουμε πίσω ούτε ένα κόμμα, ούτε μία τελεία. Τέλος και τελεία και παύλα. Υπέρ των λαϊκών κομμάτων. Αναφυσβήτητα. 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 Πώς ερμηνεύετε, πώς εξηγείτε ότι από την εποχή της δίθεν ισχυράς Ελλάδος του κυρίου Σιμίτη ή του λεφτά υπάρχουν του κυρίου Γεωργάκη Παπανδρέου φτάσαμε σήμερα στα συσίτια? Εδώ θίγεται ένα θέμα τεράστιο, αγαπητέ μου. Και εάν δεν υπάρχει μια εθνική ηγεσία, πολύ λυπούμε ότι δεν θα βγούμε εύκολα από το βήμα. Τι θέλω να πω αυτό? Υπάρχουν ατράνταχτα πλέον στοιχεία ότι μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην ΟΝΕ με πλαστά στοιχεία. Τα ξέρανε και οι ξένοι, με τη Eurostat και τα λοιπά, και οι Έλληνες πολιτικοί. Τα ξέρανε και οι δύο. Μαγειρεύτηκε το όλο σύστημα για να μπούμε στην ΟΝΕ με ψεύτικα πλεονάσματα, για να μας βάλουν τη θηλιά στο λαιμό και να έρθουν τώρα να μας πάρουν τον ορυκτό πλούτο για ένα πινακίο φακής, ένα κομμάτι ρύζι, ένα κομμάτι ψωμί. Ήταν όλο στημένο. Σημαδεμένη τράπουλα. Σημαδεμένη τράπουλα. Τι να πούμε τώρα? Ανταυτού, εάν ήθελε ο κύριος Σαμαράς, βρίσκεται στην καλύτερη εποχή αυτή τη στιγμή
να είναι ένας εθνικός ηγέτης, θα έπρεπε να τραβήξει από το αυτί όλους τους προκάτοχους και να τους πει, ελάτε εδώ, τι έγινε εκεί, εκεί και εκεί. Ανταυτού δεν κάνει τίποτα, υπάρχει συγκάλυψη από όλες τις παρατάξεις της Βουλής και τίποτα παραπάνω. Εμείς λέμε κατάμουτα και ορκιζόμαστε στον ελληνικό λαό ότι εάν μας βοηθήσει ο Θεός, η Θεία Πρόνοια και έρθουμε στο τιμόνι αυτής της χώρας, θα υπάρχει κάθαρση και το μαχαίρι θα μπει βαθιά μέχρι το κόκαλο. Κύριε Γερμενή, βλέπουμε ότι η Χρυσή Αυγή ήταν μια κοινωνική πολιτική. Διανομή τροφίμων. Πολλοί σας κατηγορούν που βρίσκονται τα χρήματα για να γίνονται οι διανομές των τροφίμων και όλα αυτά που κάνετε. Δηλαδή υπέρ του μη προνομιούχου Έλληνα, του φτωχού Έλληνα. Θα το πω καλά και ας το καταλάβει και ο τελευταίος άνθρωπος που μας ακούει. Ο μοναδικός χρηματοδότης της Χρυσής Αυγής είναι οι συναγωνιστές και οι φίλοι του κινήματος που τόσα χρόνια μας ακολουθούσαν και πληρώναμε από το ειστέρημά μας, από την τσέπη μας, το ενίκιο. Προσπαθούσαμε με χίλια και με δόντια να κρατήσουμε την εφημερίδα μας. Από το στέρημά μας να τυπώσουμε μια προκήρυξη για να μπορέσουμε να βγούμε στον δρόμο, να τη διαδώσουμε. Τώρα είχαμε την χαρά να έχουμε και μια υποστήριξη από το μισθό της βουλευτικής αποζημίωσης. Και αυτό είναι όλο. Και, ναι, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Μην περιμένουν να δουν από πίσω τους, όπως έγραφε μια εφημερίδα, αν δεν κάνω λάθος, η Guardian, ότι βρίσκονται εφοπλιστές, μυστικοί επιχειρηματίες. Όχι, καθαρά και εξάστερα. Οι φίλοι της Χρυσής Αυγής, οι συναγωνιστές μας, δίνουν το στέρημά τους για να γίνει αυτός ο αγώνας από σπίθα, να γίνει πυρκαγιά και ευελπιστούμε εμείς οι χρυσαυγίτες να ξυπνήσουν και οι άλλοι συναγωνιστές σε ολόκληρη την Ευρώπη και να καταλάβουν ότι αυτός ο αγώνας, ο ιερός της Χρυσής Αυγής, δεν είναι μόνο για τον ελληνικό έθνος, αλλά είναι γενικότερα για τον λευκό Ευρωπαίο άνθρωπο που πρέπει κάποια στιγμή να σηκώσει το κεφάλι του απέναντι σε αυτό το θηρίο που λέγεται διεθνής σιωνισμός. Τελεία και παύλα. Κάτω από τον ιερό βράχο της Ακρόπολης θα θέλαμε να πείτε δύο κουβέντες προς Έλληνες συμπολίτες μας, Έλληνες πατριώτες. Τώρα, αγαπητέ Ηλία, κάτω από αυτόν τον ιερό βράχο της Ακροπόλεως και στην πιο ένδοξη πρωτεύουσα ολόκληρης της Ιφιλίου, θα πω εγώ, ο κύριος Σαμαράς και η κυβέρνησή του θέλει λίγα χιλιόμετρα πιο πέρα να δεσπόζει ένα τουρκικό τέμενος, ένα τζαμί. Εκεί έχουμε καταλήξει. Κάθε πρωί αυτός ο ιερός βράχος, ο ναός του Παρθένου Αθηνάς, να αντικρίσει σε λίγους μήνες, έχουν νομίζω χθες ξεκίνησε και η προκήρυξη για το έργο, ένα τέμενος μουσουλμανικό. Αυτό μόνο θλίβει εμάς όλους τους πατριώτες, τους εθνικιστές, και θα αγωνιστούμε μέχρι τελευταίες ρανίδος θέματός μας να μην στηθεί αυτό το τζαμί και να φύγει και να μην ξανάρθει ούτε το τζαμί, ούτε οι μουσουλμανικές ορδές που έχουν έρθει στη χώρα μας χωρίς να μας ρωτήσουν και θα τους διώξουμε χωρίς να τους ρωτήσουν. Κύριε Γερμενή, θέλω να σας ευχαριστήσω. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ παιδιά, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.